Θα σας παρουσιάσω τώρα ένα φορητό ραδιόφωνο μεσαίων κυμάτων της Sony. Εδώ το βλέπουμε στη βερμάτινη φύκη μεταφοράς. Αλλά καλύτερα θα βγούμε το ραδιόφωνο όταν το αφαιρέσουμε από τη φύκη του. Για να το κάνουμε, απασφαλίζουμε τις δύο αυτές κάψουλες. Και το ραδιόφωνο αφαιρείται πολύ εύκολα. Εδώ το βλέπουμε από μπροστά. All Transistor Radio. Και το εύρος συχνοτήτων του ραδιοφώνου είναι από τους 540 μέχρι τους 1600 χιλιόκυκλους ανά δευτερόλεπτο των μεσαίων κυμάτων. Βλέπουμε λοιπόν στην κλίμακα και η τάξη μεγέθους που πολλαπλασιάζουμε σχολείται την έβδειξη είναι επί 10 kilocycles εδώ. Συνεπώς τώρα το ραδιόφωνο είναι συντονισμένο στους περίπου 80 επί 10, 800 χιλιόκυκλους ανά δευτερόλεπτο. Εδώ δεξιά βλέπουμε το διακόπτη τροφοδοσίας και το ποτενσιόμετρο του ραδιοφώνου και αυτός εδώ είναι το ρυθμιστικό συντονισμού των σταθμών. Από το πάνω λοιπόν κομπή γυρίζει ο μεταβλητός πυκνοτής του ραδιοφώνου ώστε να συντονίσει τους σταθμούς και η έμβηξη εδώ μπροστά. Σε αυτήν εδώ τη μεριά υπάρχει υποβοχή ακουστικού, το οποίο απομονώνει το εσωτερικό μεγάφωνο. Και εδώ ας δούμε πιο διεξοδικά, στο πίσω μέρος αναφέρεται ο τύπος του ραδιοφώνου, είναι το μοντέλο 4R51, το ραδιόφωνο είναι κατασκευής του 1967, απαρτίζεται από 6 τρανζίστορς όπως μπορούμε να δούμε και η μέση συχνότητα του ραδιοφώνου είναι 455 χιλιόκυκλοι ανά δευτερόλεπτο, το εύρος συχνοτήτων είναι 535 με 1605 χιλιόκυκλοι ανά δευτερόλεπτο όπως αναγράφεται στο πίσω μέρος, ενώ η τροφοδοσία του ραδιοφώνου γίνεται από 4 μπαταρίες ξηρού τύπου 3α ή UM3 των 1,5V Sony Corporation Japan. Και ας ακούσουμε το ραδιόφωνο, ας το ενεργοποιήσουμε. Ακούμε. Така, благодаря, Груевски. Εντάξει, δεν αποκλεί, δεν έχει νόημα. Κάνουμε νομίζω όμως ότι πάρα πολλά περιμένουν. Conferă decorația regală Michiel Sinedeo, care încă de la începutul existenței sale a servit eventele superioare ale statului. Ενώ μπορούμε να δούμε και το εσωτερικό του ραδιοφώνου όταν αφαιρέσουμε το κάλυμά του. Ας το κάνουμε προσεκτικά. Εδώ λοιπόν είναι και το ραδιόφωνο εσωτερικά. Πριν περίπου 40 χρόνια το ραδιόφωνο επισκευάστηκε από τον πατέρα μου. Υπάρχει εδώ η εσωτερική κεραία αφαιρήτη, ενώ το ραδιόφωνο βρέθηκε χωρίς μεγάφωνο και τοποθετήθηκε ένα μεγάφωνο καλής ποιότητας της Pioneer στη διάμετρο του δικού του μεγαφώνου.
2 ίντσες αν θυμάμαι καλά. Το μεγάφωνο το συγκεκριμένο είναι ισχύως 300 mW. Δυστυχώς το ραδιόφωνο είναι ευαίσθητο στις ραδιοπαρεμβολές που δημιουργούνται από την κάμερα γύψης, γι' αυτό εδώ το βίντεο. Εδώ είναι και η θήκη των μπαταριών, 4 μπαταριών 1,5 V. Και όπως γράφει ο κατασκευαστής, υπάρχουν 6 τρανζίστορ στο ραδιόφωνο. Θα τοποθετήσουμε το πίσω καπάκι προσεκτικά και θα προσπαθήσουμε να ακούσουμε το ραδιόφωνο απομακρύνοντας την κάμερα, ώστε να μην υπάρχουν πολλές ραδιοπαρεμβολές από αυτήν. Ένα εξαιρετικής ποιότητας φορητό ραδιόφωνο από την Sony, με πολύ όμορφο ήχο, γλυκό, ωραίες μεσαίες συχνότητες, γλυκά πρίμα και αρκετά καλή χαμηλή περιοχή συχνοτήτων για το μεγάφωνο που φοράει το συγκεκριμένο ραδιόφωνο και για τη μικρή καμπίνα. Τριγμοί και παραμορφώσεις είναι πρακτικά ανύπαρκτες. Țara noastră, în 10 mai 1866, principele Carol I a fost proclamat domnitor. 11 ani mai târziu, în 1877, Carol semna actul de independență față de Imperiul Otoman, iar în 1881, tot în ziua de 10 mai, avea loc ceremonia de încoronare a lui ca primul rege al României. Απενεργοποίησαμε το ραδιόφωνο, το οποίο είναι ηλικίας περίπου 46 ετών. Φορητό ραδιόφωνο της εταιρείας Sony, ιαπωνέζικο, με την κορυφαία ποιότητα κατασκευής της Sony.